Ένα άλλο γράμμα από μένα προς τα εμένα για τον πατέρα μου. Βέβαια όταν το έγραψα σκέφτηκα να το εκτυπώσω και να το δώσω όταν τον ξαναδώ, αλλά δεν θα το δώσω. Δεν ξέρω πατέρα, δεν ξέρω. Δεν ξέρω πατέρα τι θα μπορούσες να κάνεις. Δεν ξέρω καν γιατί σου αναφέρω τι τραβάω. Δεν ξέρω γιατί σου λέω τον πόνο μου, ούτε πως βρίσκω το θάρρος να σου περιγράψω την απόγνωσή μου. Ναι πατέρα, να κάνω υπομονή και άλλο λίγο για σένα. Για πόσο λίγο ακόμη μιλάμε? Πατέρα, κοντεύω 50 και έχω κουραστεί. Υπομονή μου λες, μάνα σας είναι. Ναι σου λέω και αναρωτιέμαι τι σημαίνει αυτό. Τι είναι μάνα πατέρα? Γιατί ούτε εγώ ξέρω να σου πω στα αλήθεια. Κάπου μπερδεύτηκα πατέρα. Εκεί κάπου πριν 20 χρόνια, όταν έφυγες και έριξες μαύρη πέτρα πίσω σου για μια δεύτερη καινούρια αρχή. Εκεί κάπου πριν 20 χρόνια που έκανα κι εγώ δειλά-δειλά τη δικιά μου πρώτη αρχή. Κάπου εκεί μπερδεύτηκα πατέρα, γιατί δεν συγκεντρώθηκα στο δικό μου ξεκίνημα, στον δικό μου ρόλο ως μάνα. Κάπου εκεί έπρεπε να δίνω σε πολλές πλευρές ταυτόχρονα. Να δίνω ως μάνα, ως σύζυγος και ως κόρη. Άθελά μου βρέθηκα να σπαταλάω ενέργεια στη μάνα μου, που είχε δημιουργήσει μεγάλο κενό. Άσκοπα, ελπίζοντας πως θα το γεμίσω. Με αποτέλεσμα να μην συγκεντρωθώ στον δικό μου ρόλο ως μάνα, ο οποίος έδειχνε να είναι τέλειος όσο τα παιδιά ήταν μικρά. Αλλά απέδειξε να χωλαίνει από τη στιγμή που διαμορφώναν χαρακτήρα. Το ξέρω, δεν φταίς εσύ πατέρα, απλά κουράστηκες με την πίεση, την καθημερινή μουρμούρα, τους τσακωμούς, τις προσβολές. Κάποιος όμως έπρεπε να μαζέψει τα κομμάτια της μάνας αυτής. Ίσως να αισθάνθηκα πως μόνο εγώ είχα μείνει. Ίσως να είχα μια ελπίδα αποδοχής επιτέλους. Από αυτή τη μάνα, στις οποίες τα μάτια δεν άξιζα πολλά. 2016 αυτό, πρόσφατο δηλαδή. Το έγραψα γιατί κουράστηκα με τα τηλεφωνήματά του στα οποία πάντα κατέληγε να λέει «Κάντε υπομονή μωρέ, μάνα σας είναι, μόνη της είναι». Συγγνώμη, μόνη της είναι για κάποιο λόγο. Δεν φταίω εγώ, δεν μπορώ να αναλάβω εγώ αυτή την ευθύνη. Είναι δικιά της ευθύνη. Υπομονή να κάνω γιατί δεν έκανα αρκετή. Πρέπει να κάνω κι άλλη. Πόσο ακόμη υπομονή θα κάνω? Και ρωτώ, γιατί εγώ πρέπει να ανεχτώ αυτή τη χυδαία συμπεριφορά από έναν άνθρωπο που υποτίθεται είναι γονιός σου? Γιατί να κάνω υπομονή? Δεν γεννήθηκα για να κάνω υπομονή με την απέσια αυτή συμπεριφορά. Θα κάνω υπομονή, θα δώσω υπομονή στα παιδιά μου που μεγαλώνουνε. Να δώσω υπομονή στον άντρα μου που τραβάει και αυτό στα δικά του. Να δώσω υπομονή στο σκύλο που υιοθέτησα και πρέπει μέχρι να το μάθω θα τραβήξω 1000 ζόρια. Γιατί να κάνω υπομονή για έναν άνθρωπο που κοντεύει τα 80?
Γιατί να έπρεπε να έκανα τόσα χρόνια υπομονή και να δεχτώ αυτό το bullying, γιατί περί bullying μιλάμε. Ένας άνθρωπος σε παίρνει τηλέφωνο για να σε βρίσει, για να σε κατεβάσει, για να σε κατακρίνει. Έναν άνθρωπο από τον οποίο δεν θα ακούσει ποτέ μια καλή κουβέντα. Ποτέ. Ένα μπράβο, ευχαριστώ για αυτό που κάνεις, για αυτό που έκανες. Ωραίο είναι αυτό που κατάφερες να κάνεις. Γιατί να μου ζητάει ο πατέρας μου να κάνω υπομονή? Πού ήταν η δικιά του υπομονή? Πού ήταν η δικιά του που θεώρησε ότι είχε το δικαίωμα αυτός να αποφασίσει σηκώνομαι και φεύγω γιατί δεν αντέχω αυτόν τον άνθρωπο, τον οποίον στο κάτω-κάτω εσύ τον επέλεξες. Αυτόν τον άνθρωπο με τον οποίο επέλεξες να κάνεις οικογένεια, να φέρεις παιδιά σε αυτόν τον κόσμο και να τα μεγαλώσετε. Πού ήταν η δικιά σου υπομονή όταν σηκώθηκες και έφυγες? Όσο πιο μακριά γινόταν από έναν άνθρωπο που καταλάβαινες ότι κάτι δεν πάει καλά μαζί του. Και τώρα θεωρείς πως έχεις το δικαίωμα, αφού την φόρτωσες στα παιδιά σου, γιατί την φόρτωσες στα παιδιά σου, ποιος άλλος θα κάτσει, όπως είπα, να μαζέψει τα κομμάτια? Ένα διαζύγιο δεν είναι εύκολο για κανέναν. Άλλο πώς όταν παρατάς μια γυναίκα για μια άλλη. Και ναρκισσιστής να μην είναι αυτός ο άνθρωπος. Τον έχεις κάνει κομμάτια. Δεν πρέπει κάποιος να είναι δίπλα σε αυτόν τον άνθρωπο, να τον ανεβάσει, να του συμπαρασταθεί. Τι θα κάναμε τότε εμείς τα παιδιά? Πρόβλημά σου λύσει το μόνη σου, όπως έστρωσες να κοιμηθείς? Το ήξερες ότι δεν θα το κάναμε. Έτσι πατέρα, το ήξερες. Αλλά μετά από τόσα χρόνια να μου ζητάς να κάνω υπομονή με τρελαίνει. Ο λόγος που δεν έχω στείλει αυτό το γράμμα στον πατέρα μου είναι γιατί έχω υποψίες ότι δεν είναι καλύτερος. Ότι με το δικό του τρόπο, διαφορετικό τρόπο, είναι και αυτός ένας άλλος ναρκισσιστής που σκέφτεται μόνο την πάρτη του και δεν σκέφτεται τους άλλους. Ξαφνικά μετά από 20 χρόνια ξαναεμφανίζεται. Να βοηθήσει, να μας απαλλάξει από αυτήν, να βοηθήσει να τα βρούμε μες στην οικογένεια, να τα βρούμε. Να βρούμε τι? Εσύ δεν κατάφερες να τα βρεις. Τώρα θα έρθεις μετά από τόσα χρόνια, μετά από τόσα όσα τραβήξαμε. Να μας βρεις τη λύση. Θα βγάλεις ένα πρόγραμμα και θα το ακολουθήσουμε και θα είναι όλα καλά. Ο πατέρας μου έχει συμπτώματα ναρκισσιστή. Δεν μας έχει φέρθει απάνθρωπα ακόμα για να τον κατηγορήσουμε, για να βρούμε τη δικαιολογία να τον κατηγορήσουμε. Ελπίζουμε
τουλάχιστον πως ένας από τους δυο γονιούς δεν είναι κακός άνθρωπος, δεν είναι παρτάκιας. Αλλά και η αδερφή μου και εγώ κάτι ψηλιαζόμαστε ότι γίνεται εδώ πέρα. Μετά από 20 χρόνια χωρίζει από τη δεύτερη του γυναίκα και εμφανίζεται ξαφνικά. Ξαφνικά είχε χρόνο για τα παιδιά του. Ξαφνικά μας παίρνει τηλέφωνο, αν όχι κάθε εβδομάδα, κάθε 15 μέρες, να δει τι κάνουμε. Βέβαια, πιο πολύ τα τηλεφωνήματα είναι για να μας πει ότι μίλησε με τη μάνα μας και πόσο ανυπόφορη είναι. Και μετά στο καπάκι σου χτυπάει πρώτα, σου δίνει να καταλάβεις ότι σε συμπονεί και σε καταλαβαίνει δηλαδή, ότι ο άνθρωπος αυτός είναι κακός, και μετά σου πετάει το κάνει υπομονή. Χαλαρώστε τώρα, χαλαρώστε όλοι σας. Ήρθε ο διοικητής να βάλει μια τάξη. Να χαλαρώσετε όλοι σας. Μα χαλαρή είμαι, μπαμπά. Έχω μάθει να το χειρίζομαι πια το θέμα. Όχι πάντα. Καταφέρνει και με βγάζει εκτός εαυτού, δεν λέω όχι. Αλλά με το να μου λες χαλαρώστε όλοι, τρελαίνομαι πιο πολύ. Θα δείξει. Χρόνος θα δείξει. Για ποιον λόγο ακριβώς, αν είναι από ενδιαφέρον, ξαναεμφανίστηκε. Το ενδιαφέρον δεν εμφανίζεται ξαφνικά. Όταν έχεις ενδιαφέρον για τα παιδιά σου έχεις. Και ας χωρίσεις και ας φύγεις, συνεχίζεις και έχεις ένα ενδιαφέρον. Μπορεί και να μιλάγαμε 2 φορές το χρόνο. 2 φορές το χρόνο. Σε κάποια εποχή μπορεί και καθόλου. Κάτι μυρίζει. Κάτι δεν μ' αρέσει.